ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε. Πάρτε τους τα σάπρακα! Σε επίθεση! Μικρό κι αγνό παιδί που από το ψυχρό δωμάτιο του έξω ποτέ δεν βγαίνει και που σκυφτώ με κορμί και μοναξιά. Να σου δώσω απόγνωση να μείνεις εδώ. Να μου δώσεις δύναμη να μην υπεραγός. Να σου δώσω σύντριμη να μην είσαι μούτρο. Να μου δώσεις κόβολη να μην ξεπαγιάσω. Ύστερα θα πέσω με κατάνοιξη στα πόδια σου για να μάθεις πια να μην κλωτσάς, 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 να μάθεις πια να μην κλωτσάς. Μαμά του μη κλωτσάς, μη κλωτσάς. Άλλη δεν εγνώρισε γυναίκα απ' τη μαμά του. Μη κλωτσάς, μη κλωτσάς.